Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Είναι μια ηθική εκδήλωση των πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής για το πρώτο διάστημα της παρούσας δημοτικής περίοδου. Θα ήθελα πριν καλέσουμε τη Δήμαρχο στο βήμα για να ουσιαστικά αναλύσει τα πεπραγμένα της διοίκησης, να παρακολουθήσουμε ένα μικρό συνοπτικό βίντεο στο οποίο περιγράφουν κάποιοι βασικοί σταθμοί αυτής της διαδρομής. Να καλέσω λοιπόν στο βήμα τη Δήμαρχο Ράφρας και Ερβέου. Να τα αναλύσει όλα αυτά και πολύ περισσότερα από αυτά που είδατε στο βίντεο. Ευχαριστώ όλους που είστε εδώ και να αποφανθήκατε στην πρόσκλησή μας. Αίσθημα ευθύνης, σας παρουσιάζω τα πεπραγμένα του έργου μας για την περίοδο των τελευταίων 18 μηνών. Ως Δημοτική Αρχή Γραφείας Βικελμίνου, από
σχεδιάζονται ακόμα περισσότερα. Παρά τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε καθημερινά, βάλαμε στέρεες βάσεις για μια πορεία με επίκεντρο τον άνθρωπο, τη ποιότητα ζωής, την προστασία του περιβάλλοντος και την αναβάθμιση των υποδομών. Κάθε βήμα, μικρό ή μεγάλο, έγινε με γνώμονα τη βελτίωση της καθημερινότητας, την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής και την υποδόμηση ενός σύγχρονου, ανθεκτικού και συμμετοχικού Δήμου. Όσα εμπόδια και αν χρειαστεί να υπερβούμε, δεν παρεκκλίνουμε από την πορεία μας για την αναβάθμιση της πόλης σε επίπεδο που δεν θα υστερεί σε τίποτε από οποιοδήποτε άλλο Δήμο της χώρας μας. Φίλες και φίλοι, θέλω να σας διαβεβαιώσω πως διαχειριζόμαστε το σήμερα με υψηλό αίσθημα ευθύνης, όμως την ίδια στιγμή σχεδιάζουμε ένα καλύτερο αύριο για την πόλη μας και τους πολίτες. Σας κοιτάμε στα μάτια με βεβαιότητα ότι επιτελούμε με ευσυνειδησία και ετοιμότητα την αποστολή που μας έχετε αναθέσει. Ο απολογισμός που κατά τομής θα αναπτυχθεί στη συνέχεια είναι, κατά την άποψή μας, η απόδειξη της συνέπειας της παρούσας Δημοτικής Αρχής. Συνεχίζουμε μαζί με τον ίδιο δυναμισμό και πιο όριμοι για να βελτιώσουμε την καθημερινότητα των πολιτών, να υλοποιήσουμε και να δρομολογήσουμε έργα που θα αλλάξουν την εικόνα της Αθήνας και του Πικερμείου. Έργα που θα καταστήσουν τον Δήμο μας πρωταγωνιστή στην Ανατολική Αττική. Οικονομικός εξορθολογισμός. Πρώτη μας κίνηση, ο εξορθολογισμός των οικονομικών μας. Δεν θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε οποιαδήποτε προγραμματισμό εάν πρώτα δεν οικοκυρεύαμε τα οικονομικά του Δήμου. Έτσι, προχωρήσαμε σε σημάζεμα των δαπανών, ώστε να εξασφαλίσουμε όρους για έργα και υπηρεσίες. Βάλαμε σε τάξη τα οικονομικά μας με σφιχτούς προϋπολογισμούς, χωρίς σπατάλες, ενώ παράλληλα διεκδικήσαμε πόρους από εθνικά και ευρωπαϊκά χρηματοδοτικά πρωτόκολλα. Δεν καταφύγαμε στην εύκολη λύση της σπατάλης, επιβαρύνοντας το Ταμείο του Δήμου. Το δύσκολο δρόμο της αναζήτησης πόρων. Το οικονομικό πλαίσιο σήμερα, όπως συνομολογούν όλοι οι συνάδελφοι δήμαρχοι, είναι ασφικτικό. Αυξημένα λειτουργικά κόστη, πολλές αρμοδιότητες, χωρίς επαρκείς πόρους. Χωρίς νέα αναπτυξιακά εργαλεία, μόνο τα υπόλοιπα των προηγουμένων. Να προσθέσω επίσης τα νομικά έξοδα εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ που έρχονται από το παρελθόν. Παρά το πλαίσιο που σας περιέγραψα, ο Δήμος στάθηκε όρθιος. Σε αυτούς τους 18 μήνες δεν προχωρήσαμε σε αδειοδότηση, ούτε σε αυξήσεις δημοτικών τελών. Αντιθέτως, κρατήσαμε τα δημοτικά τέλη σταθερά και πήραμε αποφάσεις για στήριξη των αποδεδειγμένα ευπαθών ομάδων και ευάλωτων συμπολιτών μας. Μπροστά στη βιωσιμότητα του Δήμου, δεν κοιτάξαμε να είμαστε αρεστοί, ούτε το πολιτικό κόστος. Δεν λιποψυχήσαμε μπροστά στις δυσκολίες και δεν επιβεβαιώσαμε τις Κασάνδρες που έλεγαν ότι ο Δήμος θα καταρρεύσει. Είμαστε εδώ, συμπαγείς και με επιμονή και σκληρή δουλειά συνεχίζουμε να λύνουμε προβλήματα. Θα κρυβούμε όλοι για τις επιλογές μας από τους πολίτες στο τέλος της θητείας μας. Καθημερινότητα των πολιτών. Βελτιώνουμε την καθημερινότητα των πολιτών, δίνοντας μάχη μαζί με τους εργαζόμενους του Δήμου για μια πόλη καθαρή, φροντισμένη και ευπρεπή.
διατήρηση μιας πόλης καθαρής βρίσκονται ψηλά στην ατζέντα αυτής της Δημοτικής Αρχής. Πέρα από τις καθημερινές παρεμβάσεις, τα συνεργεία του Δήμου εργάζονται με εντατικούς ρυθμούς για την αντιμετώπιση των ερωτικών αναγκών σε κοινόχρηστους και δημοτικούς χώρους, με εργασίες κλαδέματος δέντρων, θάμνων, καθαρισμούς και άλλα πολλά. Τοποθετήσαμε νέους κάμπους συμβατικών απορριμμάτων και ανακύκλωσης, ώστε να βελτιωθεί το σύστημα αποκομιδής. Οι νέοι κάμποι αναπτύχθηκαν είτε ως προσθήκες στα σημεία που χρειαζόταν ενίσχυση, είτε αντικατέστησαν παλαιότερους κάμπους που δεν λειτουργούσαν σωστά. Αναπτύχθηκε περαιτέρω το δίκτυο των καφέ κάμπων, ενώ υπογράφηκε σύμβαση για ανακύκλωση ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών και υποβλήθηκε πρόταση στο Πράσινο Ταμείο για αξιοποίηση βιομάζας. Επίσης, πραγματοποιήσαμε εκτεταμένες εργασίες διαμόρφωσης στον χώρο εναπόθεσης πλαστικών υπολειμμάτων με στόχο την αναβάθμιση του χώρου για καλύτερη εξυπηρέτηση των υπηρεσιών του Δήμου, αλλά και των δημοτών. Παράλληλα, ενισχύουμε την περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση με εθελοντικές δεντροφυτεύσεις, συμμετοχές στις εκθέσεις Verde Tech και Attica Green Expo, καθώς και στο πρόγραμμα Climate για την κλιματική προσαρμογή. Ενισχύουμε συνεχώς τις υποδομές. Υλοποιούμε πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων σε σημεία του Δήμου που πραγματικά το είχαν ανάγκη. Σύμφωνα με το σχεδιασμό της Δημοτικής Αρχής και ανάλογα με τους οικονομικούς μας πόρους, το πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων θα καλύψει προοδευτικά όλα τα σημεία που απαιτείται, με στόχο την αποκατάσταση των δρόμων που έχουν δεχθεί σειρά παρεμβάσεων, τη βελτίωση της ασφάλειας και της καθημερινότητας κατοίκων και επισκεπτών στην πόλη μας. Βελτιώσαμε και θα βελτιώσουμε τις οδούς που έχουν να ασφαλτοστρωθούν περισσότερο από 30 χρόνια. Προχωρήσαμε σε διευθετήσεις και διανοίξεις οδών στο Πευκόνα, στο Νέο Κουτσά και σε άλλα σημεία του Δήμου μας. Σημαντική υπήρξε και η υπογειοποίηση καλωδίων τμήματος του δικτύου του ΠΕΔΙΕ στο Βόρειο Πικέρι και πολιτισμό της Διόνης, βελτιώνοντας την αισθητική και τη λειτουργική ασφάλεια της περιοχής. Η τεχνική υπηρεσία ενισχύθηκε και αναδιοργανώθηκε, ενώ η συντήρηση αντιοστασίων, δεξαμενών και του δικτύου οφθορτισμού συνέβαλε στην ομαλότερη λειτουργία των δικτύων και μέσω ωφελίας. Παρεμβάσεις γίνονται παντού. Ανανεώνουμε συνεχώς με συγκεκριμένες δράσεις τις διαγραμμίσεις γύρω από τις σχολικές μονάδες, με στόχο να διαμορφώσουμε ασφαλείς συνθήκες μετακίνησης για μαθητές και εκπαιδευτικούς και γονείς. Η Δημοτική Ενότητα Πικερμείου αποτελεί το πιο δύσκολο κομμάτι του Δήμου μας, γιατί αντιμετωπίζει συσσωρευμένα προβλήματα δεκαετιών και έλλειψη σημαντικών υποδομών. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν όλα σε 18 μήνες. Ωστόσο, προχωράμε σημαντικές παρεμβάσεις με στόχο την αναβάθμιση της περιοχής. Αρχίζει η υλοποίηση με χρηματοδότηση του Υπουργείου Εσωτερικών έργου 300.000 ευρώ για την αποκατάσταση βατότητας οδών που υπέστησαν βλάβες από φυσικές καταστροφές. Προχωράμε στην επέκταση του δικτύου ίδρυυσης από τη δεξαμενή του Αγίου Σπυρίδωνα προς την περιοχή της Διόνης. Ένα έργο συνολικού προϋπολογισμού άνω των 122.000 ευρώ, που με την υλοποίηση του θα ομολογηθεί η υδροδότηση βιοτεχνών και δημόσιου χώρου. Παραδώσαμε στους πολίτες τον πρώτο παιδικό σταθμό Πικερμείου στην οδό Ολυμπιών. Η
σχολικής ηλικίας του Πικερμείου και θα συμβάλλει σημαντικά στη στήριξη των οικογενειών της περιοχής. Ξεπεράσαμε τις χρονοβόρες γραφειοκρατικές διαδικασίες και τον καταστήσαμε λειτουργικό, προσλαμβάνοντας το απαραίτητο εξειδικευμένο προσωπικό. Τέλος, θα ήθελα να σας μιλήσω για την ανάπλαση του οικοδομικού τετραγώνου 107. Το οικοδομικού τετραγώνου λοιπόν 107 στη Βελιγερνούπολη. Ένα έργο για το οποίο πολλοί μας λιτόρισαν. Χάσατε την χρηματοδότηση. Θα χρεώσετε το Δήμο με δάνειο. Χαμένη ευκαιρία από τον Δήμο. Αυτά ακούγονταν πριν λίγο καιρό. Τίποτα από αυτά όμως δεν συνέβη. Με συντονισμένες κινήσεις, η σημερινή Δημοτική Αρχή κατάφερε να αποφύγει την απέταξη παρά τα λάθη και τις καθυστερήσεις που βαραίνουν την προηγούμενη διοίκηση και να εξασφαλίσει τη χρηματοδότησή του. 2,5 εκατομμυρία ευρώ εξασφαλισμένη χρηματοδότηση, όχι λόγια στον αέρα, έχει ήδη ξεκινήσει η υλοποίηση ενός εμβληματικού έργου για το Δήμο μας. Σε λίγο καιρό θα αποδοθεί στους πολίτες ένας νέος κοινόχρηστος χώρος περιπάτου και αναψυχής με σύγχρονες αθλητικές εγκαταστάσεις. Αυτό το έργο φέρει τη σφραγίδα της δικής μας διοίκησης. Στον τομέα της παιδείας, οι δυσκολίες που προέκυψαν μετά την κατάργηση των σχολικών επιτροπών στις αρχές της παρούσας δημοτικής περίοδου ομαλοποιούνται. Και τώρα πια, στον δεύτερο χρόνο, οι περισσότερες ανάγκες ικανοποιούνται άμεσα και χωρίς προβλήματα. Παράλληλα, διατέθηκαν σημαντικές πιστώσεις για εργασίες, παρέχεται ο απαραίτητος εξοπλισμός, εκπαιδευτικά υλικά και σύγχρονα τεχνολογικά μέσα. Ωστόσο, πρέπει να γίνει κατανοητό πως οι σχολικές μονάδες είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Καταβάλλονται υπεράνθρωπες προσπάθειες από το Τεχνικό Συνεργείο του Δήμου, ώστε να καλύπτονται καθημερινά οι διαρκείς ανάγκες, αλλά και ευνίδιες βλάβες. Επίσης, ο Δήμος φροντίζει τους άγγλους χώρους με συνεχείς παρεμβάσεις, ώστε μαθητές και εκπαιδευτικοί να περνούν μεγάλο μέρος της καθημερινότητάς τους σε σύγχρονους χώρους. Παράλληλα, ο Δήμος εφοδίασε όλες τις σχολικές μονάδες της πόλης με φαρμακευτικό υλικό πρώτων βοηθειών. Στο πλαίσιο της διαρκούς εκπαίδευσης του προσωπικού, προγραμματίσαμε ειδική ημερίδα ώστε να εκπαιδευτούν οι υπάλληλοι, ερετοί και στελέχοι στη νέα νομοθεσία. Θετική εξέλιξη είναι η ένταξη του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Ραφίνας στο Εθνικό Πρόγραμμα Ανακαίνησης Σχολικών Μονάδων Μακέτα Γιαννάκου, η οποία αναμένεται να ολοκληρωθεί από την ΚΤΙΠ, που έχει αναλάβει την υλοποίηση του έργου πριν ανοίξουν τα σχολεία. Στον τομέα εξυγχρονισμού του Δήμου, κάποτε ο ψηφιακός μετασχηματισμός φάντασε ως κάτι μακρινό και πολύ μελλοντικό. Σήμερα είναι ένα ζήτημα υπαρκτό, αν θέλουμε να μιλάμε για ασφάλεια, σωστή διαχείριση των ζητημάτων της πόλης και καλύτερη εξυπηρέτηση του ίδιου του πολίτη. Ο Δήμος προσφέρει υπηρεσίες ηλεκτρονικής διακυβέρνησης στους δημότες του σε επιχειρηματίες και οργανισμούς του δημοσίου, οι οποίες είναι εγκατεστημένες στην επίσημη ιστοσελίδα. Στο πλαίσιο του ψηφιακού μετασχηματιστού θα προμηθευτούμε νέες εφαρμογές και τεχνολογικά μέσα με στόχο να εξυπηρετηθούν οι τοπικές ανάγκες αλλά και οι πολιτικές του Δήμου μας. Θέσαμε σε λειτουργία το σύγχρονο ψηφιακό σύστημα ελεγχόμενης στάθμευσης με στόχο την βελτίωση της κυκλοφορίας, την αύξηση της διαθεσιμότητας θέσεων στάθμευσης και την ουσιαστική διευκόλυνση οδηγών
δημοτών και επισκεπτών. Ο επιτρεπόμενος συνολικός χρόνος στάθμευσης είναι 7 ώρες. Μετά την παρέλευση του 7ωρου, αν δεν απομακρυνθούν τα οχήματα, επιβάλλεται πρόστιμο, σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία. Παράλληλα, ενεργοποιήσαμε την εφαρμογή νόμου, από την οποία οι οδηγοί μπορούν να εντοπίζουν την ακριβή τους θέση μέσω GPS, να επιλέγουν τη διάρκεια στάθμευσης που επιθυμούν και να αγοράζουν χρόνους στάθμευσης αμέσως ή να προπληρώνουν για χρόνους στάθμευσης τον οποίο μπορούν να χρησιμοποιήσουν αργότερα. Λειτουργήσαμε πρώτη φορά τη Δημοτική Αστυνομία, την οποία σταδιακά θα επανδρώσουμε με περισσότερο προσωπικό. Και τώρα λίγα λόγια για την Λιβρό. Ο Δήμος εντάχθηκε σε πρόγραμμα του Εθνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος και προχωράει στην ψηφιοποίηση των αρχείων της πολεοδομίας μας. Το φυσικό αρχείο των πολεοδομιών περιλαμβάνει μεγάλο πλήθος φακέλων, των οποίων η φύλαξη, η αναζήτηση εγγράφων από πολίτες και μηχανικούς κοστίζει δεκάδες εκατομμύρια ανά έτος. Επιπρόσθετα, το φυσικό αρχείο απειλείται από φυσικές καταστροφές, αλλά και από την φυσική γύρανση του χαρτιού που επέρχεται από τον χρόνο. Σκοπός είναι η προστασία και η διαφύλαξη των εντύπων, αφενός, καθώς το πέρας των ετών και οι χώροι αποθήκευσής τους προκαλούν τη φυσική φθορά των εγγράφων και αφετέρου η εύκολη πρόσβαση και διάθεση και αξιοποίηση των στοιχείων, καθώς ο μεγάλος τους όγκος καθιστά δύσκολη την αναζήτηση στοιχείων από τους ενδιαφερομένους. Η πολιτική προστασία αποτελεί αιχμή του δώρατος για τη Δημοτική Αρχή. Πολύ πρόσφατα ζήσαμε δυσκολίες που η πολιτική προστασία και οι εθελοντικές ομάδες του Δήμου μας απέδειξαν ότι βρίσκονται σε ετοιμότητα. Παράλληλα, αξιοποιώντας τις σύγχρονες τεχνολογίες, ο Δήμος προμηθεύτηκε σύστημα θερμικών καμερών για πυρανίχνευση, προκειμένου σε μεγάλη ακτίνα να εντοπίζεται καπνός ή φλόγα και να ειδοποιείται άμεσα η πολιτική προστασία του Δήμου και η πυροσβεστική, όπως ακριβώς συνέβη πρόσφατα και στη Μεγάλη Πυρκαγιά της 3ης Ιουλίου. Να θυμίσω ότι κάποιοι δεν ψήφισαν αυτό το έργο. Η πολιτική προστασία του Δήμου, Ραφίνας και Κερμίου, ειδοποίησε την πυροσβεστική. Η υψηλή τεχνολογία έρχεται στην πρώτη γραμμή, καθώς δίνει τη δυνατότητα συνεχούς επιτήρησης και έγκαιρης προειδοποίησης. Σε καμία περίπτωση δεν εφησυχάζουν. Τα δύσκολα είναι μπροστά μας και πρέπει όλοι να είμαστε σε επαγρύπνηση. Με τη σύσταση ειδικής ομάδας άμεσης ανταπόκρισης πολιτικής προστασίας, στόχος είναι η άμεση επέμβαση καθ' όλη τη διάρκεια του έτους στην αντιμετώπιση εκτάκτων περιστατικών και φυσικών καταστροφών όποτε αυτό απαιτηθεί. Η συγκεκριμένη ομάδα έχει στελεχωθεί με υπαλλήλους διαφόρων ειδικοτήτων, όπως οδηγούς, χειριστές μηχανημάτων, προσωπικό καθαριότητας, υπαλλήλους πρασίνου και διοικητικούς, ώστε να αξιοποιούνται ανάλογα με τις ανάγκες κάθε περιστατικού. Επειδή είναι καλύτερο το προλαμβάνει παρά το θεραπεύει, οι υπηρεσίες μας εκτελούν καθ' όλη τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου και όπου απαιτούνται εργασίες αποψήλωσης κοινοπλής των χώρων. Τέλος, θα ήθελα να σας ανακοινώσω πως ήδη έχει ξεκινήσει με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση από το Πράσινο Ταμείο ποσό 300.000 ευρώ για τη διάνοιξη αντιπυρικών ζωνών πέριξ των οικισμών εντός ή πλησίων των δασών και των δασικών εκτάσεων υψηλής επικινδυνότητας για την εκδήλωση δασικών πυρκαγιών στην περιοχή της Διόνης. Η Δημοτική Αρχή επενδύει και στην εξωστρέφεια. Ο Δήμος Ραφίνας και Κερμίου
έχει δώσει το παρόν σε όλα τα μεγάλα αυτοδιοικητικά γεγονότα, πάντα με προτάσεις και θέσεις, ενισχύοντας έτσι το κύρος του και αναδεικνύοντας τα προβλήματα της πόλης σε όλα τα κέντρα εξουσίας. Από το βήμα του ετήσιου συνεδρίου της ΚΕΔΕ στη Ρόδο, πρότεινα την ίδρυση Ακαδημίας Επιμόρφωσης Νέων Αυτοδιοικητικών, όχι μόνο δημάρχων, αλλά και δημοτικών συμβούλων. Μία πρόταση που έτυχε ανταπόκρισης και αποδοχής από το Σώμα και εξετάζεται σοβαρά η θέσπισή της. Στην ημερίδα του Ελληνικού Δικτύου Ανθεκτικών Πόλεων, στη διάρκεια της οποίας συζητήθηκαν κρίσιμα ζητήματα που σχετίζονται με την ενίσχυση της αστικής ανθεκτικότητας, τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, τη βιώσιμη χρήση των φυσικών πόρων και τις σύγχρονες προκλήσεις που καλούνται να διαχειριστούν οι ΟΤΑ, τοποθετήθηκαν για όλα τα ανωτέρω ζητήματα. Καθιερώσαμε συστηματική επικοινωνία με τους πολίτες, δημιουργώντας το θεσμό η ημέρα του Δημάρχου. Ο πολίτης μπορεί συντονισμένα και σταθερά να θέτει τα προβλήματά του στη Δημοτική Αρχή. Πραγματοποιήσαμε δεκάδες συναντήσεις με κυβερνητικά στελέχη, μεταφέροντας ζητήματα που αντιμετωπίζει η πόλη με πλήρη φάκελο και τεκμηριωμένα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της πρακτικής είναι η εξασφάλιση της χρηματοδότησης για την ανάπλαση του οικοδομικού τετραγώνου 107 στην Ελευθερία. Φίλες και φίλοι, όλα αυτά που σας ανέλησα πιο πάνω δεν είναι προσωπικές επιτυχίες. Είναι αποτέλεσμα συλλογικής δουλειάς αυτής της Δημοτικής Αρχής. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τους αντιδημάρχους Βασίλη Μπουνιά, Θωμά Μαυρογόνατο, Κατερίνα Λίγκου, Μπάμπη Ζαφυρόπουλο, Μάριο Κεγγελάκη και Σωτήρη Σκούφου. Την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Κατερίνα Παπαδοπούλου, τον Γενικό Γραμματέα, κύριο Πολύγωρο Στελάτου, τους ειδικούς συνεργάτες και τους υπαλλήλους του Δήμου μας, έναν ξεχωριστά. Είναι ένα ηχηρό μήνυμα ότι η νέα Δημοτική Αρχή δεν ήρθε για να διαχειριστεί τη στασιμότητα, αλλά για να οδηγήσει το Δήμο Ραφίνας Πικερνίου σε μια νέα εποχή ανάπτυξης και αξιοπιστίας, με όπλο της την εργατικότητα. Θα μπορούσα επίσης εύκολα να αναφερθώ στο γεγονός ότι στο Δήμο μας έχουν ενταχθεί έργα ύψους 71 εκατομμυρίων ευρώ από την περιφέρεια Αττικής, όπως έκαναν άλλοι πριν από μένα στο παρελθόν, παρουσιάζοντας έργα της κεντρικής διοίκησης και της περιφέρειας ως δικά τους. Όμως, η δίκαιη και θεσμική προσέγγιση επιβάλλει να διαχωρίζουμε τα έργα που θα πραγματοποιηθούν στον Δήμο μας τώρα και στη συνέχεια. Αυτός είναι ο απολογισμός μιας Δημοτικής Αρχής που δεν κρύφτηκε, δεν φοβήθηκε και δεν συμβιβάστηκε. Με σχέδιο, επιμονή και συνεργασία αλλάζουμε σελίδα και χτίζουμε τη Ραφίνα και το πικέμι του μέλλοντος, με σχεδιασμό και όρμα για το μέλλον, για μια καλύτερη πόλη, συνεχίζοντας τον καθημερινό αγώνα στο πεδίο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Θέλω εδώ να σας ευχαριστήσω, να πω ότι αυτό το καλοκαίρι έχουμε ένα πλούσιο πολιτιστικό πρόγραμμα. Κάναμε και ναυτική εβδομάδα μόνοι μας, χωρίς τη συμμετοχή του Οργανισμού Λιμένος, γιατί είχε πολύ στενότητα οικονομική, όπως μας είπαν. Εμείς δράσαμε, έχουμε καλλιτεχνικά δρόμενα, έχουμε θεατρικές παραστάσεις, παιδικές παραστάσεις. Την Πέμπτη έχουμε στην πλατεία Πικερνίου τον Ορφέα Περίδη, να απολαύσουμε μια όμορφη καλοκαιρινή βραδιά. Θα κάνουμε τον Σεπτέμβρη, εκτός από τα Χρυσοστόμια, την γιορτή για τη Γαλιλαία. Είναι ένα έργο πνοής για τον τόπο, μια συνάντηση ψυχής για όλους εμάς, να συνδράμουμε σε ένα έργο της Μικρόπολης της Μεσογείας και Λαμπροπτικής και τον κύριο Νικόλαο, τον Μητροπολίτη μας. Και πάρα πολλά άλλα, μαζί με το Σύλλογο Τριβιανών, στις 19 Ιουλίου
θα κάνουμε το χορό, η πάρτι, πείτε το, ή μια χαρούμενη γιορτή, όπως κάναμε και πέρσι για πρώτη φορά. Σας προσκαλούμε λοιπόν και σας καλούμε όλους να έρθετε σε αυτές τις μικρές γιορτές, να χαρούμε και να χαμογελάσουμε όλοι. Να ευχαριστήσω εσάς όλους που ήρθατε και ακούσατε αυτά που έχουμε δουλέψει, αυτά που έχουμε κάνει για όλους εμάς. Να ευχαριστήσω τον κύριο Θανάση Ρίζο και την κυρία Ρίζο που ήρθαν από τον Πλανό Δήμο, τον κύριο Κεφαλιόμου και τη σύζυγό του, όλοι όσοι οι σύλλογοι και πρόεδροι που έχουν έρθει από όλους τους οικισμούς της πόλης μας. Νομίζω ότι όλοι μαζί θα καταφέρουμε πάρα πολλά. Σας ευχαριστώ.